Καλώς ήρθατε στο εκπαιδευτικό σεμινάριο του Endersoft Quick Biz. Σήμερα θα αναπτύξουμε την ενότητα σχετικά με το πώς μπορείτε να δημιουργήσετε νέο πελάτη μέσα από παραστατικό χρησιμοποιώντας το άφημί του. Είμαστε μέσα στη φόρμα συμπλήρωσης ενός τουδουά και επιθυμούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο πελάτη μέσα από το παραστατικό. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πληκτρολογήσουμε ένα έγκυρο αφημί στο πεδίο αφημί και να πατήσουμε Enter. Τότε θα εμφανιστεί ένα μήνυμα το οποίο θα μας ρωτάει αν θέλουμε να ανοίξουμε ένα νέο συναλλασσόμενο ή όχι. Επιλέγουμε ναι και στη συνέχεια εμφανίζεται η φόρμα συμπλήρωσης στοιχείων πελάτη. Όπως βλέπουμε, έχουν συμπληρωθεί αρκετά πεδία. Αυτό έχει συμβεί επειδή έχουμε πραγματοποιήσει λήψη με χρήση των ειδικών κωδικών λήψης στοιχείων μητρώου επιχειρήσεων. Επομένως, μπορείτε να συμπληρώσετε όσα επιπλέον πεδία επιθυμείτε και στη συνέχεια να πατήσετε αποθήκευση. Θα πρέπει να επισημάνουμε ξανά ότι το άφημί του συναλλασσομένου θα πρέπει να είναι έγκυρο για να λειτουργήσει η διαδικασία. Επομένως, με αυτή τη διαδικασία δημιουργήσαμε εύκολα και γρήγορα ένα νέο πελάτη μέσα από παραστατικό. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στα στοιχεία που βλέπετε στην οθόνη σας.